Παιδιά, καλημέρα. Σήμερα ξεκινάμε από νωρίς το έργο στα κρύπτο. Σήμερα θα ξεκινήσουμε από το να σας δείξω το bitcoin τι έχει κάνει ακριβώς από χθες. Λοιπόν, εδώ είναι το bitcoin. Είναι σε 76.000, ενώ χθες κειμενόταν η τιμή του σε 64.400 και ξαφνικά έκανε ένα pump consolidation και ανωδική τάση. Κοιτάξτε τι κάνει ακριβώς το bitcoin αυτή τη στιγμή. Θα αγγίξει και τις 77.000. Αλλά εγώ έτσι όπως το βλέπω είναι head and shoulders pattern. Εδώ είναι όμως. Εδώ κάποια στιγμή θα κάνει ένα κεφάλι και μετά θα αρχίσει να πέφτει. Αλλά αυτό είναι 15 λεπτό chart. Παρ' όλα αυτά εγώ έχω ανοίξει μια θέση σε altcoin. Πάμε να τη δούμε και αυτή. Και είμαι συν 1,3 δολάρια πάνω. Έχει κάνει ένα συν 5% προς το παρόν. Λέω ακόμα θέλει για να πάρω το κέρδος εδώ πάνω. Τα κρύπτο δεν είναι εύκολα. Είναι πολύ δύσκολα. Και αν θέλεις να είσαι κερδοφόρος, πρέπει να έχεις ασχοληθεί τουλάχιστον 6 μήνες με το να παρακολουθείς διαγράμματα. Πρέπει να αποκτήσεις μια ξεκάθαρη στρατηγική που να αποδειχθεί σε μια χρονική περίοδο ότι μπορεί να σου αποδώσει κάποιο κέρδος αυτή η στρατηγική. Εγώ ασχολούμαι 4 χρόνια. Έχω κάνει και τι δεν έχω κάνει μέσα στο χώρο του κρύπτο. Και βρίσκομαι σε περίοδο που αρχίζω και βλέπω το πρώτο μου κέρδος σε βάθος εβδομάδας ή μήνα. Οπότε γι' αυτό έχω ξεκινήσει και τα βίντεο, για να βλέπετε κι εσείς πως είναι να είσαι κερδοφόρος, έστω και το λίγο κερδοφόρος που είμαι εγώ. Και άμα ρίξετε πολλή προσπάθεια και δουλειά, θα το καταφέρετε κι εσείς. Είναι εφικτό δηλαδή, αλλά είναι δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο. Αυτά τα λίγα, τώρα το κέρδος έχει πάει στο 1 δολάριο, έχει πέσει λίγο το νόμισμα, αλλά είμαι αισιόδοξος θα τα πάρω τα 2,5 δολάρια που στοχεύω. Ευχαριστώ πολύ, κάντε ένα follow όσοι μείνατε μέχρι εδώ, γιατί αυτό δείχνει ότι είδατε κάποια αξία σε αυτό το βίντεο, ή και αν μην είδατε κάποια αξία, τουλάχιστον να έχετε το ενδιαφέρον και το mentality να ασχοληθείτε με τα κρύπτο και να βγάζετε μεγάλο κέρδος στους επόμενους μήνες. Ευχαριστώ πολύ, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.